Ρε γαμώτη. Ξέρεις τι είναι να θες να διαμαρτυρηθείς για τον πόλεμο και να μην μπορείς? Γιατί τι σε εμποδίζει? Τι με εμποδίζει? Δεν μπορώ να μιλάω και δυνατά, κοιμάται ο συνάδελφος. Σήμερα γύρισε αυτή η δεκαήμερη άδεια και είναι πτώμα. Μα είναι τρόποι διαμαρτυρίας αυτοί που σκέφτονται. Δημόσιοι υπάλληλοι είμαστε, αγάπη μου. Δεν είμαστε εργάτες, οικοδόμοι, τορναδόροι. Μας ζητάνε να κάνουμε καθιστική διαμαρτυρία. Εμείς την καθιστική διαμαρτυρία την κάνουμε χρόνια τώρα. Και χωρίς να γίνεται πόλεμος. Και θα την κάνουμε μέχρι να βγούμε στη σύνταξη. Όλη μέρα καθόμαστε, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Δίκιο έχεις. Χάθηκε ο κόσμος να κάνουμε μια όρθια διαμαρτυρία, να ξεπιαστούμε και λίγο. Να πηγαίνουμε δηλαδή από τον πρώτο στο δεύτερο, από το δεύτερο στο πρωτόκολλο, από το πρωτόκολλο στο πέμπτο, έτσι το άσχετο. Και τι θα βγει με αυτό? Τι θα βγει με αυτό? Να πούμε ότι κάτι κάνουμε κι εμείς. Φαντάζεσαι να βλέπουν 30 δημοσίους υπαλλήλους να πηγαίνουν έρχονται πέρα δώσε, πέρα δώσε. Αυτό είναι επανάσταση. Κάτι που δεν έχει ξαναγίνει στα ελληνικά χρονικά. Δίκιο έχεις. Γιατί αυτές οι 3 ώρες στάσεις εργασίας. Άλλο πάλι και τούτο. Να κάνουμε 3 ώρες στάση εργασίας. Από ποια εργασία? Δουλέψαμε ποτέ για να καταλάβει ο κόσμος ότι κάνουμε στάση εργασίας και είμαστε μαζί του? Αυτό να μου πεις. Το βρήκα πως θα διαμαρτυρηθούμε για τον πόλεμο. Θα κάνουμε απεργία πείνας. Έλα, άρχισε να τρως από τώρα να χορτάσουμε εμείς. Γιατί δεν ξέρουμε πως σήμερα θα κρατήσει απεργία πείνας.